Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα μεγάλο δημόσιο δρόμο, περνούσε ένας στρατιώτης καμαρωτός και χαρούμενος, βαδίζοντας με βήμα στρατιωτικό. Στην πλάτη του είχε κρεμάσει το σακίδιό του και στη μέση το σπαθί του. Είχε πάει στον πόλεμο και τώρα πια γύριζε στην πατρίδα του. Κάποια στιγμή ο μεγάλος δρόμος τελείωσε και αναγκάστηκε να μπει μέσα σε ένα δάσος. Ξαφνικά όμως, εκεί που πήγαινε, παρουσιάστηκε μπροστά του μια γριά μάγισσα. Η μάγισσα, που ήταν πολύ άσχημη, με κάτι χείλια που κρέμονταν στο σαγόνι της, πλησίασε το στρατιώτη και του είπε: «Καλησπέρα, στρατιώτη. Τι όμορφο σακίδιο που έχεις και τι μεγάλο σπαθί. Είσαι αληθινός στρατιώτης. Σου αξίζει να σε κάνω πλούσιο». «Σε ευχαριστώ πολύ, κυρούλα, αλλά πώς θα με κάνεις πλούσιο?» «Βλέπεις αυτό το μεγάλο δέντρο, Από μέσα είναι κούφιο. Σκαρφάλωσε στην κορφή και εκεί θα δεις μια τρύπα. Μπες μέσα και γλίστρισε κάτω ως τη ρίζα του δέντρου. Εγώ θα σου έχω δώσει ένα σκοινί που θα στο δέσω από πριν στη μέση και όταν μου φωνάξεις θα σε τραβήξω επάνω». «Και τι θα κάνω εγώ μέσα στο δέντρο?» «Θα βρεις ένα μεγάλο θησαυρό. Στη ρίζα του δέντρου είναι ένας διάδρομος με 3 πόρτες στη σειρά. Θα τις ανοίξεις και θα μπεις μέσα. Στο πρώτο δωμάτιο θα δεις ένα κουτί που πάνω του είναι καθισμένος ένας σκύλος με κάτι μάτια μεγάλα σαν πιάτα. Εσύ όμως μη φοβηθείς. Άπλωσε στο πάτωμα, αυτή είναι εδώ τη θαλασσιά ποδιά μου. Προχώρησε άφοβα προς το σκύλο. Σήκωσέ τον και βάλ τον πάνω στην ποδιά. Ύστερα άνοιξε το κουτί και πάρε όσα χρήματα θέλεις. Τα νομίσματα σε αυτό το κουτί είναι χάλκινα. Αλλά αν προτιμάς το ασίμι, πήγαινε στο δεύτερο δωμάτιο. Εκεί θα βρεις ένα πιο μεγάλο κουτί με ένα σκύλο που έχει μάτια μεγάλα σαν μιλόπετρες. Βάλ τον και αυτόν στην ποδιά μου και πάρε όσα νομίσματα θέλεις. Είναι όλα ασημένια. Αν όμως προτιμάς χρυσάφι, τότε μπες στο τρίτο δωμάτιο. Εκεί ο σκύλος που κάθεται πάνω στο κουτί έχει κάτι μάτια μεγάλα σαν τον πύργο του βασιλιά. Μη φοβηθείς όμως. Βάλ τον και αυτόν στην ποδιά μου και ύστερα πάρε όσο χρυσάφι θέλεις». «Δεν είναι κι άσχημα, γριά μάγισσα. Εσένα όμως τι θα σου δώσω?» Το μόνο που θέλω είναι να μου φέρεις ένα παλιό μικρό κουτάκι με ένα φυτίλι μέσα που θα το δεις στο τρίτο δωμάτιο». Ο στρατιώτης συμφώνησε και έτσι η μάγισσα έδεσε σφιχτά γύρω από τη μέση του ένα σκοινί. Του έδωσε τη γαλάζια ποδιά της και αυτός, αφού σκαρφάλωσε στο δέντρο και μπήκε στην τρύπα, αφέθηκε να γλιστρήσει στη ρίζα του δέντρου. Όταν έφτασε κάτω, βρέθηκε σε ένα μεγάλο διάδρομο με 3 πόρτες, ακριβώς όπως του είχε πει η μάγισσα. Πλησίασε την πρώτη πόρτα και την άνοιξε. Μπροστά του ήταν ο σκύλος με τα μάτια σαν πιάτα. Ο στρατιώτης έκανε ό,τι του είχε πει η μάγισσα. Άπλωσε την ποδιά της και ο σκύλος έπαψε να γαυγίζει. Τότε τον σήκωσε και τον έβαλε να κάτσει επάνω στην ποδιά λέγοντάς του: «Α, είσαι καλό σκυλάκι εσύ, εδώ, ωραία». Έπειτα άνοιξε το κουτί και αφού πήρε όσα νομίσματα μπορούσαν να χωρέσουν οι τσέπες του, το ξανάκλεισε και έβαλε πάλι επάνω του το σκύλο. Ύστερα βγήκε και προχώρησε στο δεύτερο δωμάτιο. Άνοιξε και μπήκε. Στο πάτωμα ήταν το μεγάλο κουτί με πάνω το σκύλο που είχε μάτια σαν μιλόπετρες. Ο στρατιώτης όμως ψύχρεμος άπλωσε την ποδιά και τον σήκωσε λέγοντάς του: Δεν πρέπει να με κοιτάζεις τόσο άσχημα, σκυλάκι μου. Έλα να σε βάλω εδώ τώρα. Δεν πρέπει να με κοιτάζεις τόσο άσχημα, γιατί θα σε πονέσουν τα ωραία σου ματάκια. Έβαλε το σκύλο στην ποδιά και άνοιξε το κουτί. Μόλις είδε τα σημαίνια νομίσματα, πέταξε τα χάλκινα και γέμισε τις τσέπες του μασημένια. Ύστερα γέμισε και το σακίδιό του και προχώρησε στο τρίτο δωμάτιο.
Ο σκύλος εδώ είχε μάτια μεγάλα σαν τον πύργο του βασιλιά που στριφογύριζαν όπως οι ρόδες του αμαξιού. «Καλημέρα», είπε ο στρατιώτης και χαιρέτησε το σκύλο στρατιωτικά. Στάθηκε λίγο και τον κοίταξε και ύστερα έκανε όπως του είχε πει η μάγισσα. Άπλωσε τη θαλασσιά ποδιά, έβαλε πάνω το σκύλο και ύστερα άνοιξε το κουτί. Δεν πίστευε στα μάτια του. Μπροστά του ήταν ένας αμύθιτος θησαυρός. Άδειασε τις τσέπες και το σακίδιό του από τα σημαίνια νομίσματα και έβαλε χρυσά. Ύστερα γέμισε και το σκούφο του, έβαλε και στα παπούτσια του κι όπου αλλού μπορούσε, ώσπου στο τέλος βάρινε τόσο πολύ που μόλις μπορούσε να περπατήσει. Τώρα ήταν πραγματικά πλούσιος. Τοποθέτησε το σκύλο πάνω στο κουτί, έκλεισε την πόρτα και φώναξε: Γρία μάγισσα, τράβηξε με πάνω. Η μάγισσα όμως, που είχε στο νου της τη δικιά της τη δουλειά, του είπε: «Πήρες και το κουτί με το φυτίλι?» «Α, το ξέχασα!» Και έτρεξε στο τρίτο δωμάτιο και το πήρε. Τότε η μάγισσα τον τράβηξε επάνω, έτσι φορτωμένο με χρυσάφι. Και εκείνος μόλις πάτησε το πόδι του στη γη, τη ρώτησε: «Δεν μου λες, τι το θέλεις το φυτίλι?» «Να μη σε νοιάζει. Το χρυσάφι που σου υποσχέθηκα δεν το βρήκες? Δώσε μου τώρα το φυτίλι». «Αν δεν μου πεις τι το θέλεις το φυτιλάκι αυτό, δεν στο δίνω. Ποιος ξέρει τι κακό θέλεις να κάνεις?» «Όχι, δεν πρόκειται να σου πω». Και ο στρατιώτης τότε την παράτησε σύξυλη και έφυγε, ενώ η μάγισσα ακόμα δεν μπορεί να πιστέψει πως την έπαθε έτσι. Μόλις ξεμάκρυνε από τη μάγισσα ο στρατιώτης, άπλωσε τη θαλασσιά ποδιά της, έβαλε μέσα όλα τα χρυσά νομίσματα, έδεσε καλά την ποδιά, τη φορτώθηκε στον ώμο και αφού έχωσε στην τσέπη του το κουτί με το φυτίλι, προχώρησε προς την πόλη. Μόλις έφτασε στην πόλη, τράβηξε ίσια στο πολυτελέστερο ξενοδοχείο και ζήτησε το πιο ακριβό δωμάτιο και τα καλύτερα φαγητά. Τώρα πια ήταν πάμπουλτος. Και την άλλη μέρα πρωί βγήκε και ψώνισε πανάκριβα ρούχα και παπούτσια και σε λίγο έγινε πασίγνωστος στη μικρή πόλη και όλοι προσπαθούσαν να γίνουν φίλοι του. Ένας από αυτούς του μίλησε κάποια μέρα για το βασιλιά της πόλης που είχε μια κόρη τόσο όμορφη που όμοια της δεν υπήρχε σε όλο τον κόσμο. «Και πώς μπορεί να συναντήσει κανείς την όμορφη βασιλοπούλα?» ρώτησε ο στρατιώτης και ο φίλος του του είπε: «Ούτε από μακριά δεν μπορείς να τη δεις. Ο βασιλιάς την έχει κλεισμένη μέσα σε ένα μπανίψιλο πύργο και κανένας άλλος άντρας εκτός από αυτόν τον ίδιο δεν μπορεί να τη δει. Γιατί κάποτε είχε προφητέψει μια μάγισσα πως η βασιλοπούλα θα παντρευτεί ένα στρατιώτη, έναν κοινό θνητό δηλαδή. Και αυτό ο βασιλιάς δεν το θέλει καθόλου». Ο στρατιώτης μας λαχταρούσε να δει τη βασιλοπούλα. Μας στάθηκε αδύνατο να πάρει άδεια για να μπει στον πύργο. Στο μεταξύ περνούσε ξένιαστη και χαρούμενη ζωή. Πήγαινε στα θέατρα, έκανε περιπάτους με αμάξι στο βασιλικό κήπο και μοίραζε ένα σωρό χρήματα στους φτωχούς, πράγμα που έδειχνε την καλή του την καρδιά. Βλέπετε, δεν ξεχνούσε την παλιά του τη ζωή και ήξερε πόσο άσχημο είναι να μην έχει κανείς πεντάρα στην τσέπη του. Όμως ο φίλος μας ο στρατιώτης σκορπούσε ασυλλόγιστα τα χρήματά του και έτσι κάποια μέρα
έμεινε με λίγες μόνο πεντάρες στην τσέπη. Έτσι αναγκάστηκε να φύγει από το πλούσιο ξενοδοχείο που έμενε και να νοικιάσει μια μικρή σοφίτα σε ένα φτωχικό σπίτι. Τώρα γυάλιζε μόνος του τα παπούτσια του και μπάλωνε ο ίδιος τα ρούχα του που πάλιωσαν με μια μικρή σακοράφα. Και το χειρότερο, όλοι αυτοί που κάναν ότι είναι φίλοι του όταν είχε λεφτά, τον άφησαν και κανένας δεν πήγαινε να τον δει. Ένα βράδυ που ο φίλος μας δεν είχε χρήματα για να αγοράσει κερί, θυμήθηκε πως μέσα σε εκείνο το μικρό κουτί της μάγισσας υπήρχε ένα κομμάτι φυτίλι. Το έβγαλε λοιπόν και το άναψε με ένα σπίρτο. Και τότε άνοιξε η πόρτα της σοφίτας και παρουσιάστηκε ο σκύλος με τα μάτια σαν πιάτα. Στάθηκε σούζα και ρώτησε: «Τι διατάζει ο κύριος μου?» Ο στρατιώτης, που άρχισε να συνέρχεται από την τρομάρα του, σκέφτηκε: «Ω Θεέ μου, αυτό το ασήμαντο φυτίλι έχει απίστευτη δύναμη. Πω, φαντάσου να μπορώ να έχω ό,τι ζητήσω. Ας δοκιμάσω». Άκουσε σκύλε, θέλω χρήματα. «Χρήματα?» Ο σκύλος χάθηκε και σε λίγα δευτερόλεπτα γύρισε πίσω με μια σακούλα νομίσματα στο στόμα του. Ο στρατιώτης κατάλαβε πια τι άξιζε το φυτίλι. Όταν το άναβε μια φορά, ερχόταν ο σκύλος που ήταν στα χάλκινα νομίσματα. Όταν το άναβε 2 φορές, ερχόταν ο σκύλος που ήταν στα σημαίνια νομίσματα. Και όταν το άναβε 3, ερχόταν εκείνος που ήταν στα χρυσά. Έτσι ο φίλος μας ξαναγύρισε στην πλούσια ζωή που έκανε πριν. Αυτή τη φορά νίκιασε ένα μεγάλο ωραίο σπίτι και φόρεσε πάλι καινούρια κομψά ρούχα. Κάποια μέρα που έκανε βόλτα με τα μάξι του, σκέφτηκε: πώς θα ήθελα να δω τη Βασιλοπούλα. Όλοι λένε πως είναι πανέμορφη. Γιατί να βασανίζεται μια τόσο νέα και όμορφη κοπέλα κλεισμένη σε ένα πύργο? Πρέπει να τη δω. Α, το φυτίλι μου. Θα ανάψω το φυτίλι μου. Έτρεξε λοιπόν στο σπίτι του, άναψε μια φορά το φυτίλι και να ο σκύλος με τα μάτια σαν πιάτα. Αμέσως ο στρατιώτης του λέει: θέλω να δω τη Βασιλοπούλα. Ο σκύλος βγήκε από το δωμάτιο και πριν προφτάσει να καταλάβει τίποτα ο στρατιώτης, ξαναγύρισε με τη Βασιλοπούλα στην πλάτη του. Ο στρατιώτης έμεινε θαμπομένος μόλις την είδε. Η Βασιλοπούλα κοιμόταν πάνω στην πλάτη του σκύλου. Ήταν στα αλήθεια πεντάμορφη. Τόσο πολύ συγκινήθηκε ο στρατιώτης από την ομορφιά της που δεν μπόρεσε να κρατηθεί. Έσκυψε και της έδωσε ένα φιλί στο μάγουλο. Έπειτα ο σκύλος έφυγε βιαστικά και ξαναγύρισε τη Βασιλοπούλα στον πύργο.
Το άλλο πρωί, ο πατέρας της, ο βασιλιάς, τη ρώτησε πώς κοιμήθηκε. Και η όμορφη βασιλοπούλα του απάντησε πως είδε ένα πολύ ωραίο και παράξενο όνειρο. Με πήρε ένα σκύλο στην πλάτη του και με πήγε σε ένα δωμάτιο που ήταν ένας στρατιώτης. Και ο στρατιώτης μου έδωσε ένα φιλί στο μάγουλο. Ο βασιλιάς τότε θυμήθηκε την προφητεία της μάγισσας που έλεγε πως η κόρη του θα παντρευτεί ένα στρατιώτη. Και τότε ανησύχησε πολύ. Διέταξε λοιπόν μια κυρία της τιμής να κρυφτεί το βράδυ στο δωμάτιο της βασιλοπούλας για να δει αν ήταν όνειρο ή κάτι που γινότανε στα αλήθεια. Το άλλο βράδυ ο στρατιώτης μας θέλησε να ξαναδεί τη βασιλοπούλα και κάλεσε το σκύλο που του την έφερε και πάλι. Η κυρία της τιμής όμως, που ξαχρυπνούσε στο δωμάτιο της βασιλοπούλας, πήρε το σκύλο από πίσω και τον είδε να μπαίνει στο σπίτι του στρατιώτη. Τότε έκανε ένα μεγάλο σταυρό με κυμολία στην πόρτα για να μπορέσει να βρει την άλλη μέρα το σπίτι και έφυγε. Ο σκύλος όμως είδε το σταυρό. Και αφού πήγε τη βασιλοπούλα στον πύργο, γύρισε και έκανε και αυτό σταυρούς με μια κυμολία σε όλα τα σπίτια της πόλης. Την άλλη μέρα πρωί-πρωί βγήκανε από το παλάτι ο βασιλιάς, η βασίλισσα, η κυρία της τιμής και όλοι οι αξιωματούχοι για να δουν την πόρτα με το σταυρό που έδειχνε το σπίτι που έφεραν τη βασιλοπούλα. «Να, εδώ είναι», είπε ο βασιλιάς όταν είδε την πρώτη πόρτα με το σταυρό. Όχι, εκεί είναι», είπε η βασίλισσα που είδε μια άλλη πόρτα με σταυρό. Και ύστερα άρχισαν να φωνάζουν και οι άλλοι της ακολουθίας. «Να κι άλλος σταυρός, κι άλλος, και εδώ». Γρήγορα κατάλαβαν πως ο κόπος τους θα πάει χαμένος, γιατί με τόσους σταυρούς δεν θα βρίσκαν ποτέ το σπίτι. Η βασίλισσα όμως έφτιαξε ένα μικρό σακουλάκι που το γέμισε με κόκκου σταριού και το κρέμασε στην πλάτη της βασιλοπούλας. Ύστερα άνοιξε μια τρύπα στο σακουλάκι, ώστε αν έπαιρναν τη βασιλοπούλα, το σιτάρι να πέφτει από την τρύπα στο δρόμο και έτσι να βρουν το σπίτι που θα την πάνε. Το άλλο βράδυ ο στρατιώτης, που είχε αγαπήσει πια τη βασιλοπούλα και στενοχωριόταν που δεν είχε γεννηθεί βασιλόπουλο για να μπορεί να την παντρευτεί, κάλεσε πάλι το σκύλο για να του τη φέρει για άλλη μια φορά μπροστά του. Ο σκύλος δεν κατάλαβε ότι έπεφτε το σιτάρι σε όλο το δρόμο από τον πύργο μέχρι το σπίτι του στρατιώτη, και έτσι την άλλη μέρα ο βασιλιάς ανακάλυψε τον ένοχο και έδωσε διαταγή να τον πιάσουν και να τον κλείσουν φυλακή. Ο στρατιώτης μας έμεινε κάμποσο καιρό στη φυλακή, ώσπου κάποια μέρα μπήκε κάποιος στο κελί του και του είπε: «Στρατιώτη, αύριο θα κρεμαστεί στην πλατεία της πόλης». Όπως καταλαβαίνετε, αυτή η είδηση ήταν πολύ άσχημη, και το χειρότερο ήταν που δεν είχε μαζί του το κουτάκι με το φυτίλι που το είχε αφήσει στο σπίτι του όταν πήγαν να το συλλάβουν. Την αυγή
Ο στρατιώτης είδε μέσα από τα κάγκελα της φυλακής τον κόσμο που έτρεχε στην πλατεία για να δει την εκτέλεσή του. Ανάμεσα στον κόσμο που έτρεχε ήταν και ένας μικρός παπουτσής με τη δερμάτινη ποδιά του. Έτρεχε τόσο πολύ που ξαφνικά του έφυγε το ένα του παπούτσι, πετάχτηκε ψηλά και ήρθε και έπεσε μπροστά στο παράθυρο της φυλακής του στρατιώτη. Ο στρατιώτης που είχε κολλήσει το πρόσωπό του στα κάγκελα του φώναξε: Εσύ μικρέ, θέλεις να κερδίσεις μια χρυσή λίρα? «Και βέβαια θέλω». Τρέξε λοιπόν γρήγορα στο σπίτι μου και φέρε μου ένα κουτάκι με ένα φυτίλι που το έχω ξεχάσει εκεί. Ο μικρός, που ήθελε βέβαια να κερδίσει μια λίρα, έτρεξε όσο μπορούσε πιο γρήγορα και σε λίγα λεπτά γύρισε πίσω και έδωσε στο στρατιώτη το κουτί με το φυτίλι. Στην πλατεία της πόλης είχαν στήσει την κρεμάλα. Γύρω είχαν παραταχθεί στρατιώτες και είχε μαζευτεί πλήθος κόσμου. Ο βασιλιάς και η βασίλισσα κάθονταν σε ένα θρόνο και γύρω τους είχαν τους δικαστές και τους συμβούλους τους. Ο στρατιώτης ανέβηκε τα σκαλοπάτια και όταν ο Δήμιος τον ρώτησε ποια ήταν η τελευταία του επιθυμία, εκείνος είπε πως ήθελε να καπνίσει για τελευταία φορά την πίπα του. Φυσικά δεν του το αρνήθηκαν και ο στρατιώτης έβγαλε την πίπα του που μέσα είχε κρύψει το φυτίλι, άναψε ένα σπίρτο, έβαλε 3 φορές απανωτά φωτιά στο φυτίλι και τότε... Οι 3 πελώριοι σκύλοι, ο ένας με τα μάτια σαν πιάτα, ο άλλος με τα μάτια σαν μιλόπετρες και ο άλλος με τα μάτια σαν τον πύργο του βασιλιά, παρουσιάστηκαν μπροστά στο στρατιώτη που αμέσως τους φώναξαν: Μην τους αφήσετε να με κρεμάσουν! Οι σκύλοι όρμησαν επάνω στους δικαστές και τους στρατιώτες. Άλλον τον άρπαζαν από το πόδι, άλλον από τη μύτη. Τους πέταγαν ψηλά και αυτοί, αφού έπαιρναν 3 τούμπες στον αέρα, ύστερα έσκαγαν κάτω. Η μουσική τάχασαν τόσο πολύ που αντί να φύγουν άρχισαν να παίζουν γρήγορα. Οι 3 σκύλοι περικύκλωσαν τον βασιλιά που φοβήθηκε τόσο πολύ και έδωσε αμέσως διαταγή να αφήσουν τον στρατιώτη ελεύθερο, ενώ ο κόσμος φώναζε: «Ζήτω! Ζήτω! Καλέ μας στρατιώτη, εσύ να γίνεις βασιλιάς μας! Εσύ να παντρευτείς τη Βασιλοπούλα! Ζήτω! Ζήτω!» Και όρμησαν, σήκωσαν τον στρατιώτη στα χέρια τους, τον έβαλαν στο βασιλικό αμάξι και ξεκίνησαν για το παλάτι, ενώ οι στρατιώτες παρουσίαζαν όπλα και οι 3 σκύλοι χόρευαν γύρω από το αμάξι. Η όμορφη Βασιλοπούλα ελευθερώθηκε από τον πύργο και ο βασιλιάς δέχτηκε να τη δώσει γυναίκα στο στρατιώτη. Έπειτα από μια εβδομάδα έγινε ο γάμος. Στο γαμήλιο τραπέζι, κοντά στο στρατιώτη και τη Βασιλοπούλα, κάθονταν οι 3 σκύλοι που κοίταζαν τους καλεσμένους και κάθε τόσο γάβγιζαν ζήτω. Τον παλιό καιρό, σε μια μακρινή πολιτεία, κάθε φορά που άρχιζε το ηλιοβασίλεμα, όταν τα συννεφάκια που μόλις μπορούσες να τα διακρίνεις ανάμεσα από τις πυκνές σειρές των καμινάδων πέρα στον ορίζοντα γίνονταν χρυσοκόκκινα,
κάπου από μακριά έφτανε στην πολιτεία ένας παράξενος ήχος που έμοιαζε σαν να χτυπούσε η καμπάνα μιας πολύ μακρινής εκκλησίας. Αυτός ο ήχος όμως δεν κρατούσε παρά μια στιγμή μόνο, γιατί πολύ γρήγορα σκεπαζόταν από τον θόρυβο των δρόμων και τις φωνές των ανθρώπων. Εκείνοι που κάθονταν έξω από την πόλη, εκεί όπου τα σπίτια ήταν αραιοχτισμένα και το καθένα είχε τον κήπο του και το χωραφάκι του, άκουγαν καθαρότερα το γλυκό και μυστηριώδη ήχο της αόρατης καμπάνας. Νόμιζαν πως κάποια εκκλησούλα, χαμένη μέσα στην ερημιά του δάσους που ήταν έξω από την πόλη, τους προσκαλούσε με το θείο εκείνο ήχο της καμπάνας της, και άκουγαν μαγεμένοι και σιωπηλοί. Και ο καιρός περνούσε και η απορία των ανθρώπων μεγάλωνε κι όλο ρωτούσε ο ένας τον άλλον: «Λες να υπάρχει κάποια εκκλησία μέσα στο δάσος και να μην το ξέρουμε?» Ώσπου μια μέρα είπε κάποιος: Αυτή η καμπάνα έχει πολύ γλυκό ήχο. Πρέπει να πάμε να ψάξουμε για να τη βρούμε. Κι έτσι ξεκίνησαν όλοι για να βρουν την καμπάνα. Οι πλούσιοι ξεκίνησαν με τα αμάξια τους και οι φτωχοί με τα πόδια. Μα ο δρόμος ήταν ατέλειωτος και όταν κάποτε έφτασαν δίπλα σε κάτι πυκνές σιτιές, κάθισαν λίγο να ξεκουραστούν. Καθώς το βλέμμα τους έπεσε στους μεγάλους φουντωτούς κλόνους των δέντρων, νόμισαν πως βρίσκονταν τώρα στην καρδιά του δάσους. Ένας ζαχαροπλάστης που είχε έρθει μαζί με όλους τους άλλους από την πόλη έστησε μια σκηνή και πουλούσε γλυκά. Έπειτα έκανε το ίδιο και ένας άλλος ζαχαροπλάστης, και αυτός μάλιστα ζωγράφισε και μια καμπάνα απ' έξω. Κι έτσι σταμάτησαν να προχωρούν και τους άρεσε τόσο πολύ η ζωή στο δάσος που έμειναν αρκετές μέρες εκεί, τραγουδώντας, πίνοντας και χορεύοντας. Όταν οι άνθρωποι αυτοί γύρισαν στα σπίτια τους, έλεγαν με ενθουσιασμό πόσο πολύ όμορφη ήταν η ζωή στο δάσος και ότι όσα είδαν και έκαναν ήταν αλλιώτικα από αυτά που έκαναν κάθε μέρα στην πόλη, που ήταν τα ίδια και τα ίδια. 3 από αυτούς μάλιστα έλεγαν πως προχώρησαν βαθιά μέσα στο δάσος και έφτασαν στην άλλη άκρη του, και έλεγαν πως άκουγαν συνέχεια την ίδια παράξενη καμπάνα, αλλά τότε τους φαινόταν πως ο ήχος της ερχόταν από την πόλη.
Ένας από αυτούς τους τρεις έγραψε και ένα ποίημα που έλεγε πως ο ήχος της καμπάνας έμοιαζε με τη φωνή της μητέρας τη ώρα που μιλάει στο παιδάκι της και πως καμιά μελωδία στον κόσμο δεν είναι πιο γλυκιά και πιο αρμονική από αυτήν. Κάποτε άκουσε και ο αυτοκράτορας για αυτή την καμπάνα και ενδιαφέρθηκε τόσο πολύ που έβγαλε μια διαταγή πως όποιος βρει από που έβγαινε αυτός ο ήχος της καμπάνας θα έπαιρνε έναν πολύ μεγάλο τίτλο, τον τίτλο του υπότη της καμπάνας. Και ακόμα πως αυτό τον τίτλο θα τον έπαιρνε ακόμα και αν μπορούσε κάποιος να αποδείξει πως στην πραγματικότητα δεν υπήρχε καμπάνα και ότι ο ήχος έβγαινε απ' αλλού. Τρέξανε λοιπόν ξανά πολύ στο δάσος με την ελπίδα να κερδίσουν μια τόσο τιμητική αμοιβή. Κανένας όμως δεν μπόρεσε να βρει τίποτα, εκτός από κάποιον που είπε πως ο ήχος δεν έβγαινε από καμπάνα αλλά από μια κουκουβάγια που είχε βρει αυτός και που χτυπούσε το κεφάλι της στο δέντρο που καθόταν. Έλεγε όμως πως δεν ήταν βέβαιος αν ο ήχος έβγαινε από το χτύπημα του κεφαλιού της κουκουβάγιας ή από την κουφάλα του δέντρου. Και αφού ήταν ο μόνος που είπε κάτι για τον ήχο της καμπάνας, ο αυτοκράτορας του έδωσε τον τίτλο του υπότη. Και αυτός από τότε έγραφε κάθε χρόνο μια μικρή μελέτη για την κουκουβάγια. Όμως και με αυτές τις μελέτες κανείς δεν έμαθε τίποτα που να εξηγούσε καλά το μυστηριώδη ήχο της καμπάνας που συνεχίστηκε να ακούγεται κάθε ηλιοβασίλεμα. Κάποιο καλοκαίρι στην πόλη ήταν η μέρα της επίσημης τελετής που γινόταν κάθε χρόνο για τα παιδιά που τέλειωναν το σχολείο. Όλα τα παιδιά είχαν φορέσει τα καλά τους και ήταν πολύ συγκινημένα γιατί αυτή η μέρα ήταν από τις πιο σπουδαίες της ζωής τους. Αυτή τη μέρα άφηναν για πάντα την παιδική ζωή και ήταν πια μεγάλη. Ο καιρός ήταν θαυμάσιος. Όλα γύρω τα έλουζε ο ήλιος. Και μετά την τελετή όλοι οι νέοι βγήκαν έξω από την πόλη για ένα περίπατο. Καθώς προχωρούσαν προς το δάσος, ξαφνικά άκουσαν και πάλι τον ήχο της άγνωστης καμπάνας πιο καθαρά από κάθε άλλη φορά. Ο ήχος της ερχόταν από το δάσος. Όλα τα παιδιά, αφού έμειναν για λίγο σιωπηλά και νιώσαν την επιθυμία να βρουν από πού έρχεται ο ήχος, αποφάσισαν να ξεκινήσουν για να ανακαλύψουν την εκκλησούλα που θα είχε αυτή την καμπάνα και να ακούσουν από κοντά τον ήχο της. Ο ήλιος ακτινοβολούσε. Τα πουλιά κελαϊδούσαν χαρούμενα και τα παιδιά προχωρούσαν πιασμένα από το χέρι, τραγουδώντας ευτυχισμένα και ξένιαστα. Ύστερα από λίγο, 3 από τα αγόρια κουράστηκαν και γύρισαν πίσω στην πόλη. Πιο κάτω, 4 από τα κορίτσια κάθισαν στο καταπράσινο χορταράκι για να φτιάξουν στεφάνια από τα αγριολούλουδα που φύτρωναν παντού. Κι έτσι ξέμειναν πίσω και δεν ξαναπροχώρησαν. Οι υπόλοιποι, όταν έφτασαν στο σημείο με τις ιτιές που είχαν παλιά αστήσει ζαχαροπλάστες στις σκηνές τους, σταμάτησαν και κάποιος είπε: «Φτάσαμε στο τέρμα πια. Καμπάνα δεν υπάρχει. Όλα αυτά που μας λένε είναι φανταστικά». Την ίδια στιγμή όμως ακούστηκαν οι βαθιές πλούσιες νότες της καμπάνας και 5 παιδιά αποφάσισαν να προχωρήσουν περισσότερο μέσα στο δάσος.
δέντρα ήταν πολύ πυκνά και τα παιδιά δυσκολεύονταν να περνούν ανάμεσά τους. Οι κορφές χάνονταν ψηλά στον ουρανό και στους κορμούς σκαρφάλωναν κυσί και βατομουριές που περνούσαν από το ένα δέντρο στο άλλο σαν γυρλάντες, και πάνω σε αυτές τα ειδόνια και λαϊδούσαν το γλυκό τους τραγούδι και οι χρυσές ακτίνες του ήλιου έπαιζαν και χόρευαν ανάμεσά τους. Μια όμορφη ησυχία απλωνόταν παντού, ενώ τα 5 παιδιά προχωρούσαν με μεγάλη δυσκολία. Δεν υπήρχε πουθενά μονοπάτι. Τα ρούχα τους άρχισαν να κουρελιάζονται από τα αγκάθια των θάμνων. Μεγάλοι βράχοι εμπόδιζαν το πέρασμά τους. Δροσερές πηγές κελάριζαν μέσα από τους βράχους αυτούς και το κατακάθαρο νεράκι τους κυλούσε με ένα παράξενο απαλό μουρμούρισμα. Ξαφνικά, εκεί που προχωρούσαν, βρέθηκαν μπροστά σε μια μικρή καλύβα. Η στέγη της ήταν σκεπασμένη με άγριες τριανταφυλλιές, ενώ μια αγριομιλιά άπλωνε τους καταπράσινους κλόνους της και σκέπαζε την καλύβα. Ανάμεσα σε αυτά τα κλονάρια κρεμόταν μια μικρή καμπανίτσα. Τα παιδιά αναρωτήθηκαν αν έβγαιναν από αυτή την καμπανίτσα ο μαγευτικός ήχος που άκουγαν στην πόλη, και στο τέλος συμφώνησαν πως χωρίς καμιά αμφιβολία αυτή ήταν η καμπάνα που ζητούσαν. Μονάχα ένας από όλους είχε διαφορετική γνώμη και είπε: Δεν συμφωνώ. Αυτή η καμπάνα είναι πολύ μικρή και αδύνατη για να ακουστεί τόσο μακριά, και ο ήχος που έχει συγκινήσει τις καρδιές μας είναι πολύ διαφορετικός από αυτόν. Οι άλλοι όμως δεν συμφώνησαν μαζί του, και έτσι προχώρησε μόνος του. Ο φίλος μας, μόνος του πια, όσο περισσότερο προχωρούσε, τόσο πιο πολύ ένιωθε την ερημιά του δάσους να μεγαλώνει. Άκουγε όμως πίσω του τον ήχο της μικρής καμπανίτσας της καλύβας και έπαιρνε κουράγιο. Όμως τώρα, πιο καθαρά παραποτέ, ακουγόταν ο πλούσιος ήχος της αόρατης καμπάνας και θαρούσες πως μαζί της έπαιζε μια μεγάλη αόρατη ορχήστρα. Και αυτή η μαγευτική μουσική ερχόταν από την αριστερή μεριά, δηλαδή από τη μεριά που βρίσκεται η καρδιά. Ο φίλος μας ένιωσε να γεμίζει δύναμη και προχώρησε πιο γρήγορα από πριν, μπαίνοντας στο πιο πυκνό και σκοτεινό μέρος του δάσους. Τα αγκάθια ξέσκιζαν τα ρούχα του και μάτωναν το πρόσωπό του, τα χέρια του και τα πόδια του. Όμως δεν νοιαζόταν καθόλου γι' αυτό και σκεφτόταν: Πρέπει να βρω την καμπάνα με το μαγευτικό ήχο και θα τη βρω, ακόμα και αν υποχρεωθώ να πάω στην άκρη του κόσμου. Και ο φίλος μας όλο βάδιζε και όλο προχωρούσε γεμάτος πείσμα και κουράγιο. Συχνά στεκόταν για να ακούσει από πού έρχεται ο μαγευτικός ήχος της καμπάνας, που σιγά σιγά άλλαζε και μοιάζε πιο πολύ με μουσική που έβγαινε από μια τεράστια ορχήστρα, και μια ακουγόταν πολύ και μια χανόταν. Το δάσος είχε αρχίσει να αραιώνει, αλλά κόντευε πια να σκοτεινιάσει, γιατί ο ήλιος πήγαινε να βασιλέψει. Και ξαφνικά ο φίλος μας βρέθηκε μπροστά σε κάτι πελώριους βράχους που του έφραζαν το δρόμο. Τους κοίταξε και σκέφτηκε: Ποτέ δεν θα βρω αυτό που ζητώ. Ο ήλιος χάνεται και έρχεται η σκοτεινή νύχτα. Θα σκαρφαλώσω σε εκείνους τους βράχους που είναι πιο ψηλοί από τα δέντρα, για να προφτάσω να ρίξω μια τελευταία ματιά στο στρογγυλό κόκκινο δίσκο του ήλιου πριν χαθεί στον ορίζοντα. Και άρχισε αμέσως να σκαρφαλώνει στους βράχους. Έφτασε στην κορφή προτού να χαθεί ο ήλιος. Στάθηκε όρθιος και κοίταξε γύρω του. Μπροστά του βρισκόταν το πιο όμορφο θέαμα που είχαν αντικρίσει ποτέ τα μάτια του. Υπέροχα πράσινα λιβάδια με τα πιο ασυνήθιστα δέντρα και λουλούδια
και χιλιάδες πουλιά που πέταγαν από το ένα δέντρο στο άλλο και όμορφα ελαφάκια που χοροπηδούσαν χαρούμενα. Και στο βάθος απλωνόταν μια απέραντη γαλάζια θάλασσα που τα μεγάλα κύματά της κυλούσαν αργά στην ακτή. Και ο ήλιος κατακόκκινος και στρογγυλός καθόταν στη γραμμή που ενώνει τον ουρανό με τη θάλασσα, σαν να κοίταζε ήρεμος το θέαμα που ήταν μπροστά του. Ο νέος ένιωθε πως τα λιβάδια τραγουδούσαν, πως η θάλασσα τραγουδούσε, πως η καρδιά του τραγουδούσε και κατάλαβε πως από αυτήν την ομορφιά της φύσης γεννιόταν αυτό το τραγούδι που ήταν σαν να βγαίνει από μια πολύ μεγάλη καμπάνα. Όταν έπεσε ο ήλιος, ο φίλος μας ξάπλωσε στα χορτάρια να κοιμηθεί, κοιτάζοντας ευτυχισμένος τα χιλιάδες αστέρια που είχαν γεμίσει τον ουρανό. Την άλλη μέρα γύρισε στην πόλη και έγραψε ένα πολύ όμορφο και μεγάλο ποίημα για όσα είδε, που λένε πως όσοι το διάβαζαν τους φαινόταν ότι άκουγαν τους μαγευτικούς ήχους μιας καμπάνας.